Αγαπημένοι μου φίλοι, σας καλωσορίζουμε σε ακόμα ένα επεισόδιο εδώ στα Τσουλομαγειρέματα, στη νέα μας εκπομπή στο YouTube που σας κάνουμε τη ζωή εύκολη μέσα στην κουζίνα. Σήμερα παρέα με την αγαπημένη μας εδώ και πάρα πολλά χρόνια Νουνού, θα σας παρουσιάσουμε μία ιταλική συνταγή, πανακότα. Όλοι ξέρετε την πανακότα, αυτό τη λία υφή που έχει, γευστικότατη, εξαιρετική και μπορείς να βάλεις από πάνω ό,τι επικάλυψη θέλεις, ό,τι topping θέλεις. Όμως, στα Τσουλομαγειρέματα θα σας δείξουμε πώς μπορείτε με μία βάση, δηλαδή με την παραδοσιακή κλασική βάση της πανακότας, να κάνετε τρεις διαφορετικές γεύσεις. Οπότε θα κάνουμε με την ίδια βάση μία πανακότα βανίλια, μία πανακότα σοκολάτα και μία πανακότα καφέ. Ετοιμαστείτε, αράξτε από όπου και αν μας βλέπετε και τα Τσουλομαγειρέματα αρχίζουν. Είμαστε έτοιμοι για να ετοιμάσουμε τις πανακότες, γελία συνταγή. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα σε ένα μπολ βάζουμε νερό και πάγο. Αυτό το κάνουμε για να μαλακώσουμε τις ζελατίνες μας. Οι ζελατίνες, να ξέρετε, μόνο έτσι μαλακώνουν και πρέπει να τις αφήσουμε τουλάχιστον για 10 λεπτάκια. Και πάμε να ξεκινήσουμε τη βάση μας, πάντοτε γάλα Νουνού, και θα βάλουμε μέσα 60 ml γάλα πλήρες. Και φυσικά κρέμα γάλακτος Νουνού, πλήρες, και εδώ πέρα στα 480 ml θα παίξουμε εδώ πέρα. Θα βάλουμε μπόλικη γιατί η πανακότα έχει πάρα μα πάρα πολύ κρέμα γάλακτος, γι' αυτό και είναι και τόσο νόστιμη. Θα προσθέσουμε τώρα βανίλια εκχύλισμα, ζάχαρη κρυσταλλική θα βάλουμε περίπου στα 50 γραμμάρια και θα ανακατέψουμε με το σύρμα χυρός μέχρι να διαλυθεί η ζάχαρή μας και να πάρει μία βράση το μείγμα. Τώρα, αφού μαλακώσουν οι ζελατίνες, τις στραγγίζουμε πάρα πολύ καλά με τα χέρια και τις ρίχνουμε μέσα στο μείγμα μας, ανακατεύουμε, και σκεφτείτε παιδιά ότι η ζελατίνα είναι αυτή που θα μας πήξει το μείγμα μας. Τώρα, είπαμε θα κάνουμε τρεις διαφορετικές πανακότες με την ίδια βάση. Πάμε για την πρώτη μας πανακότα, τη σοκολατένια πανακότα. Εδώ πέρα θα βάλουμε κακάο και την αδειάζουμε σε ένα μπολάκι για να δείτε πως με μία βάση μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλές συνταγές. Έτοιμη λοιπόν και special η σοκολατένια μας πανακότα. Πάμε τώρα για την επόμενη μας πανακότα. Θα προσθέσω μέσα στιγμιαίο καφέ, γιατί τώρα θα φτιάξουμε την πανακότα μας με γεύση καφέ και θα την αδειάσουμε σε ένα άλλο δοχείο, σε άλλο σκεύος, για να καταλάβετε ότι μπορείτε να τις φτιάξετε τις πανακότες σας σε ό,τι σκεύος θέλετε. Θα ανακατέψω και με ένα κουτάλι να σπάσουν λίγο οι φουσκάλες μας και η δεύτερη γεύση μας πανέτοιμη, και πάμε για την τρίτη και την τελευταία μας γεύση, και προσωπικά νομίζω είναι και η πιο ωραία, η πιο νόστιμη για εμένα, είναι η βανίλια. Δεν πειράζουμε τίποτα, απλά αδειάζουμε το μείγμα μέσα σε ένα ποτήρι. Άρα τελειώσαμε και πρέπει τώρα να τις βάλουμε τις πανακότες μας μέσα στο ψυγείο για τουλάχιστον 2 με 3 ώρες μέχρι να παγώσουν πάρα πολύ καλά. Και όπως βλέπετε έχουν πήξει, έχει γίνει σαν ζελές, εξαιρετικές παιδιά. Και πάμε τώρα να τις στολίσουμε. Στην πρώτη πανακότα, στην πανακότα βανίλια, θα βάλουμε λίγη μαρμελάδα, ό,τι θέλετε, φράουλα, ράσμπερις, ό,τι μαρμελάδα θέλετε, και λίγα μούρα για το στόλισμα. Θα τρίψω στη σοκολατένια πανακότα λίγη σοκολάτα και τώρα ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε, και θα δοκιμάσω την αγαπημένη μου φυσικά. Ήταν λίγο φτιαχτό αυτό. Κοιτάξτε πόσο ωραία υφή έχει, βελούδινη, αφράτη. Η γλυκύτητά της είναι πάρα πολύ ισορροπημένη. Δοκιμάστε, like, share και subscribe στο κανάλι μας για να μην χάνετε επεισόδιο. Βλέπετε πόσο εύκολες και γρήγορες συνταγές κάνουμε πλέον στα Τσουλομαγειρέματα για όλα τα γούστα και για όλους τους ανθρώπους. Φιλιά πολλά, θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα.